εσύ είσαι ταξίδι χωρίς προορισμό, χωρίς προορισμό. Κι εγώ θα σε περιμένω, μου αρκεί να σε περιμένω σε κάποιο σταθμό. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, espresso macchiato, espresso macchiato. Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ πέρα και πίνω χυμό μήλου. Μιλάμε άλλο πράγμα. Παιδιά, είναι τέλειος ο χυμός μήλου, μου αρέσει πάρα πολύ. Χυμός μήλου και χυμός πορτοκάλι χωρίς πρόσθετη ζάχαρη, προσθήκη ζάχαρης, είναι από τους δύο αγαπημένους μου. Για πείτε μου εσάς, ποιος είναι αγαπημένος σας ή αγαπημένη σας χυμή. Άλλο φρούτο. Είσαι τραγούδι να το βάλω στο repeat. Είσαι ταξίδι που θα μείνει για πάντα. Είσαι αποτύπωμα, σε μπλουζοτύπωμα. Είσαι ο λόγος που ξυπνάω και σήμερα. Άιντε να γίνουν όλα στα αυτή. Χορεύεις και μας έχεις πάρει τα μυαλά. Απόψε η νύχτα είναι δικιά σου, είσαι μια θέα.